θα κάνουμε ένα βίντεο και ναι. Λοιπόν, πάμε στο παιχνίδι, έλα. Πρέπει να περιμένουμε 17 δευτερόλεπτα. Γιατί είσαι εδώ ρε παιδί? Το ξέρεις. Αρχίζει. Το ξέρεις ότι εγώ το έχω φτιάξει αυτό το παιχνίδι. Μπράβο. Εγώ θα είμαι player, εσύ. Τι είπε? Αυτό γιατί περπατάει. Με ρωτάς. Ναι. Τι ρωτάς? Κατσιφάρα. Δεν ξέρω καν. Τι με ρωτάς? Θέλω. Όχι το πέταθλον. Σε παρακαλώ, όχι το πέταθλον. Όχι. Όχι. Μαμά, όχι. Όχι. Το τελευταίο ήταν Among Us. Γιατί δεν δύο άνθρωποι θα παίζουν Among Us. Περίμενε, πού Ένας είστε? παντών, καλά θα περάσουμε. Πολύ καλά, παιδιά. να σου πω. Πολύ καλά. Παιδιά, εσείς το παίζετε στο Squid Game, παιδιά, I'm a legend, τέλος. Όχι, εντάξει. Εγώ είμαι ο 4-5-6, εσύ ποιος είσαι? Εγώ. Ναι, ποια παίκτησα? 345. 2-2-2, ποια? 3-4-5. 3-4-5. Ναι. Εγώ είμαι ο 4-5-6. Πέσανε. Δεν με είδες να κουνιέμαι. Πέσανε. Πέθανες. Εσύ. Πρόσεξτε! Αυτό δεν είναι ένα απλό παιχνίδι. Αυτό εδώ μπορούμε να πεθάνουμε. Άσχετα δεν ξέρουμε. Σε βλέπω. Προσέξτε! Είναι επικίνδυνη μη κουνηθείτε. Ρε τι λέω είναι κάτω. Κουκουμακοτσί. Όχι, δεν. Ελάτε γρήγορα! Γιατί κάτω τώρα. Μπορείς! They so removed Μη κοιτάς τώρα. Παιδιά, προσέξτε. Αυτό εδώ, κάτσε τώρα, θα πάω. Λοιπόν, Μακάρι αυτά να ήταν Robux. Παιδιά, προσέξτε, εδώ δεν είναι. Ψηφίσω να μην παίζουμε, να μην ξαναπαίξουμε. Μην ψηφίσετε αυτό να παίζουμε. Αυτό το παιχνίδι δεν είναι κάτι απλό. Εδώ πεθαίνουμε, παιδιά. Classmaker, βοήθα μας. Του λέει το Θεό. Ματέο, πού πήγες? Φιλαράκι μου. Λοιπόν, παιδιά, αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι θα έχει και part 2 αυτό εδώ πέρα. Παιδιά, θα το κάνουμε. Δανάη, αύριο τι ώρα θα ξυπνήσεις? Δεν ξέρω. Θα σου στείλω μήνυμα. Ναι, παιδιά, το part 1 τελειώνει σε... Θα σου πάρω εγώ τη λέξη ώρα σε εμάς. Ναι. Σε σένα θα είναι 7. Okay. Σε σένα θα είναι 7. Ναι. Παιδιά, δεν ξέρω καν τι κάνω εδώ πέρα. Και κάτι. Όχι, δεν είμαστε στο ίδιο. Όχι ρε. Όχι εγώ. Όχι εγώ το τελευταίο. Γιατί πρέπει να κάνω εγώ το...
Όχι, εγώ θα κάνω το πιο δύσκολο. Πρέπει να Τι κάνω. ακριβώς κάνουμε? Ρε, είναι θέλει 5 Roblox. Γεια. Παιδιά, αύριο το πρωί θα κάνουμε και part 2 και μετά αύριο θα κάνουμε part 3 και αυτό θα πάει μέχρι το part 4. Δανάη. Λοιπόν, Παιδιά, παιδιά, δεν ξέρω τι. Είδαμε καινούριοι φίλοι με τη Δανάη. Σήμερα είδαμε φίλοι. Λοιπόν, παιδιά, το part 1 τελειώνει τώρα γιατί δεν έχουμε άλλες ιδέες. Δεν έχουμε άλλο χρόνο να κάνουμε αυτό το βίντεο, οπότε τα λέμε αύριο στο part 2.